Γεια σας, καλώς ήρθατε. Είστε έτοιμοι να ζήσουμε μία περιπέτεια? Πάρτε τα μαγικά σας παπούτσια και φορέστε τα. Κάθε βήμα τους μας πάει σε μία καινούργια ιστορία. Ελάτε μαζί μου να περπατήσουμε στον κόσμο της φαντασίας. Πάμε. Το ταξίδι ξεκινά. Μια φορά και έναν καιρό ήταν ένα αγόρι. Το αγόρι βρισκόταν στο σπίτι του και λίγο βαριόταν. Ένιωθε μοναξιά. Ξαφνικά του ήρθε μια πολύ ωραία ιδέα που τον έκανε να χαμογελάσει. Διάλεξε από τους μαρκαδόρους του το αγαπημένο του χρώμα, το πράσινο. Ποιο είναι το δικό σου αγαπημένο χρώμα? Στη συνέχεια σκέφτηκε πως αυτός ο πράσινος μαρκαδόρος είναι μαγικός. Με τη δύναμη της φαντασίας του ζωγράφισε ένα ζευγάρι πράσινα μαγικά παπούτσια. Αμέσως τα φόρεσε και ένα φανταστικό ταξίδι ξεκίνησε. Στον άδειο τοίχο του δωματίου του ζωγράφισε μια πόρτα, μια πράσινη πόρτα. Την άνοιξε και βγήκε έξω. Εκεί συνάντησε ένα καταπράσινο δάσος. Τι όμορφα που ήταν όλα! Και το ποτάμι που κυλούσε ανάμεσα στα δέντρα. Πού να οδηγούσε άραγε? Σκέφτηκε να ζωγραφίσει με τον μαγικό του μαρκαδόρο μία βάρκα και να βουτήξει στο νερό. Να μάθει πού οδηγεί το ποταμάκι. Τι ωραία βόλτα! Είναι άραγε το ίδιο όμορφα και στον ουρανό? Ας μάθουμε, σκέφτηκε. Πήρε τον πράσινο μαρκαδόρο του και ζωγράφισε ένα πράσινο μπαλόνι. Ξεκίνησε με αυτό να πετάει ψηλά, πολύ ψηλά. Είναι πολύ διασκεδαστικό να αγγίζεις τα σύννεφα. Ωχ, τι είναι αυτό? Υπάρχει κάτι μόβ στο σύννεφο επάνω. Θα πάω πιο κοντά να δω τι είναι. Είναι ένα πουλί. Μου ζητάει να το ακολουθήσω. Ας το κάνω, σκέφτηκε το αγόρι. Ξαφνικά το μόβ πουλί άρχισε να πετάει γύρω από το πράσινο μπαλόνι. Και τότε αυτό που δημιουργήθηκε ήταν συναρπαστικό. Περίεργα μόβ και πράσινα σχήματα ανακατεύτηκαν στον ουρανό. Πω ομορφιά! Το μπαλόνι σιγά σιγά άρχισε να κατεβάζει το αγόρι στη γη. Εκεί τον περίμενε μια έκπληξη. Συνάντησε ένα κορίτσι που κρατούσε και αυτό έναν μαγικό μαρκαδόρο. Έναν μόβ μαγικό μαρκαδόρο. Έτσι το αγόρι δεν ένιωθε πια μοναξιά. Ξέρετε γιατί? Γιατί απέκτησε μια φίλη. Τώρα ήρθε η δική σου σειρά. Διάλεξε τον δικό σου μαρκαδόρο. Ποιο χρώμα διαλέγεις? Το ξέρεις πως είναι και ο δικός σου μαρκαδόρος μαγικός? Κράτησέ τον και ζωγράφισε με αυτόν
το δικό σου μοναδικό μαγικό ταξίδι. Κάπου εδώ η ιστορία μας τελειώνει. Μα η φαντασία ποτέ δεν σταματά. Θα σε περιμένω στο επόμενο βήμα για μια νέα περιπέτεια. Μέχρι τότε, μη ξεχάσεις να ονειρεύεσαι.